Υπάρχουν κάποια ερωτήματα στην ιστορία της ανθρωπότητας που η πραγματική τους αξία δεν κρύβεται στην απάντησή τους. Η αξία τους κρύβεται στο ταξίδι στο οποίο σε αναγκάζουν να πας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ακριβώς ένα τέτοιο ερώτημα. Ένα από τα τρία μεγάλα άλλα γεωμετρικά προβλήματα της αρχαιότητας. Μια ιστορία που ξεκίνησε, φανταστείτε, σε μια θεϊκή εντολή για να σωθεί ένας ολόκληρος λαός από το θάνατο και κατέληξε να βασανίζει τα πιο λαμπρά μυαλά του πλανήτη για πάνω από 2.000 χρόνια. Και στο τέλος αποκάλυψε ένα βαθύ κρυμμένο μυστικό για την ίδια την αρμονία του σύμπαντος. Καλώς ήρθατε στο περίφημο δίλιον πρόβλημα. Ας σταθούμε όμως λίγο πριν ξεκινήσουμε. Για να κατανοήσουμε αυτόν τον γρίφο, πρέπει να πούμε στο μυαλό των αρχαίων Ελλήνων. Για εκείνους και ειδικά για τους Πυθαγόριους και τους Πλατωνικούς, η γεωμετρία δεν ήταν απλά μερικοί κύκλοι και τρίγωνα, ζωγραφισμένα στην άμμο. Όχι, ήταν η ίδια γλώσσα του σύμπαντος. Ήταν ο τρόπος που η θεϊκή διάνοια έβαλε τάξη στο χάος. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που πάνω από την πόρτα της Ακαδημίας του, ο Πλάτωνας είχε γράψει το περίφημο «Μηδής αγεωμέτρητος εισίτο». Απαγορεύεται δηλαδή η είσοδος σε όποιον δεν γνωρίζει γεωμετρία. Οπότε το σκεπτικό είναι απλό. Όταν οι θεοί σου δίνουν έναν γεωμετρικό γρίφο, δεν περιμένουν μια απλή τεχνική λύση. Ζητούν κάτι παραπάνω. Ζητούν να κοιτάξεις βαθύτερα. Το δίλιον πρόβλημα λοιπόν ήταν για εκείνους μια κορυφαία φιλοσοφική πρόκληση. Απλώς ντυμένη με τον μανδύα των μαθηματικών. Πάμε όμως πίσω, πολύ πίσω. Βρισκόμαστε σε μια εποχή τεράστιας αναταραχής. Βρισκόμαστε στο 430 π.Χ. και η Ελλάδα βρίσκεται στη δίνη του καταστροφικού Πελοποννησιακού πολέμου. Μέσα σε όλο αυτό το χάος, ένας φρικτός λοιμός, μια τρομερή πανούκλα σαρώνει τον ελλαδικό χώρο. Η αρρώστια φτάνει και στο ιερό νησί της Δήλου. Άνθρωποι πεθαίνουν κατά εκατοντάδες στους δρόμους. Η απόγνωση κυριεύει τους πάντες. Οι ιερείς του νησιού, μην ξέροντας τι όλο να κάνουν για να σώσουν το λαό τους, στέλνουν μια αποστολή στον πιο ισχυρό και στεβαστό μαντίο του αρχαίου κόσμου, στους Δελφούς. Ρωτούν λοιπόν τον Θεό Απόλλωνα, πώς θα σταματήσει αυτό το κακό. Η απάντηση της Πυθίας δεν ήταν ούτε μια προσευχή, ούτε μια εντολή για κάποια τεράστια θυσία ζώων. Ήταν ένας γρίφος. Ένας γρίφος που τους άφησε όλους με το στόμα ανοιχτό. Το μαντίο απεφάντη. Για να σταματήσει ο λοιμός, πρέπει ο βωμός του Απόλλωνα στο νησί της Δήλου, ο οποίος είχε σχήμα τέλειου κύβου, να διπλασιαστεί σε όγκο, αλλά με μια αυστηρή προϋπόθεση. Δεν έπρεπε να αλλάξει στο ελάχιστο το σχήμα του, έπρεπε να παραμείνει ένας τέλειος κύβος. Για να φανταστείτε λίγο τη σκηνή, η επιβίωση ενός ολόκληρου λαού, η σωτηρία χιλιάδων ανθρώπων, κρέμεται κυριολεκτικά από μια κλωστή, και αυτή η κλωστή είναι η ικανότητά τους να λύσουν ένα πρόβλημα γεωμετρίας. Και κάπως έτσι, η θεϊκή εντολή γίνεται καθαρή γεωμετρία. Έχουμε λοιπόν έναν κύβο, ας πούμε με όγκο V. Το ζητούμενο είναι να κατασκευαστεί ένας δεύτερος κύβος με όγκο ακριβώς διπλάσιο, δηλαδή 2 επί V. Με μια πρώτη ματιά, αν δεν έχεις καλή σχέση με τα μαθηματικά, ακούγεται σχεδόν παιχνιδάκι. Κάνε το διπλάσιο, σκέφτηκαν οι δίλοι. Αφού οι θεοί θέλουν έναν διπλάσιο βωμό, ας φτιάξουμε έναν με διπλάσιες πλευρές. Ακούγεται απολύτως λογικό. Σωστά. Λάθος. Ένα λάθος βέβαια ολέθριο. Βλέπετε, η γεωμετρία είναι αμήλικτη και δεν συγχωρεί τις απλοϊκές σκέψεις. Κοιτάξτε πώς δουλεύει. Ο όγκος ενός κύβου είναι η πλευρά του υψωμένη στην τρίτη δύναμη. Αν η αρχική πλευρά είναι α, ο όγκος είναι α στην τρίτη. Αν όμως διπλασιάσεις την πλευρά και την κάνεις 2 επί α, τότε ο νέος όγκος γίνεται 2 επί α επί 2 επί α επί 2 επί α, δηλαδή 8 φορές το α στην τρίτη. Οι δίλοι δεν διπλασίασαν απλά το βωμό, τον οκταπλασίασαν. Ο μύθος μάλιστα λέει ότι οι θεοί ορκίστηκαν τόσο πολύ με αυτή την προχειρότητα και την αμάθειά τους που ο λοιμός άρχισε να θερίζει με ακόμα μεγαλύτερη μανία. Σε πλήρη απόγνωση, οι δίλοι στέλνουν πρέσβεις στην Αθήνα, κατευθείαν στην Ακαδημία του Πλάτωνα, εκλιπαρώντας τα μεγαλύτερα μυαλά της εποχής να τους δώσουν τη λύση. Ο Πλάτωνας μάλιστα τους λέει κάτι καταπληκτικό. Ο Θεός δεν έδωσε αυτό το χρησμό επειδή είχε ανάγκη από έναν μεγαλύτερο βωμό. Τον έδωσε για να επιπλήξει τους Έλληνες επειδή έχουν παραμελήσει τα μαθηματικά και περιφρονούν τη γεωμετρία. Και κάπου εδώ αποκαλύπτεται ο πραγματικός δαίμονας αυτού του προβλήματος. Για να διπλασιάσει τον όγκο ενός κύβου με πλευρά α, η καινούργια πλευρά δεν είναι 2 επί α. Πρέπει να είναι το α πολλαπλασιασμένο με την κυβική ρίζα του 2. Αυτός ο αριθμός ήταν το 1.2599 και τα ρέστα. Είναι αυτό που στα μαθηματικά λέμε άρρηθμος αριθμός. Δεν μπορείς να τον γράψεις σαν ένα απλό κλάσμα, σαν πηλίκο 2 ακεραίων δηλαδή. Για τους Πυθαγόριους όμως, που πίστευαν ότι όλο το σύμπαν βασίζεται στους ακέραιους αριθμούς και τις τέλειες αναλογίες τους, η ύπαρξη τέτοιων αριθμών ήταν ένα φιλοσοφικό σκάνδαλο. Τους ονόμαζαν άρετους ή άλογους, δηλαδή αριθμούς για τους οποίους δεν μπορούμε να μιλάμε. Αριθμούς που στερούνται λογικής. Και εσείς που βλέπετε το βίντεο, μπορεί να αναρωτηθείτε. Καλά, αφού τον αριθμό τον ξέρουμε,
είναι περίπου 1,26. Γιατί δεν φτιάχνουμε το βωμό να τελειώνουμε? Πρέπει να σωθεί ο κόσμος, σωστά? Εδώ ακριβώς είναι το κρίσιμο σημείο που μετατρέπει τον γρίφο σε έναν πραγματικό γίγαντα. Για να καταλάβουμε γιατί βασάνισε γενιές και γενιές, πρέπει να καταλάβουμε τους κανόνες του παιχνιδιού. Για τους αρχαίους Έλληνες, η τελειότητα των μορφών ήταν ιερή. Η λύση δεν μπορούσε να είναι κατά προσέγγιση. Έπρεπε να είναι απολύτως τέλεια γεωμετρικά αποδεδειγμένη. Και τα μόνα εργαλεία που επιτρέπονταν για μια τέτοια θεϊκή κατασκευή ήταν δύο. Ένας αβαθμολόγητος κανόνας, δηλαδή ένας άρακας χωρίς νούμερα, μια απλή ίσια ράβδος και ένας διαβήτης. Γιατί αυτή η αιμονή? Επειδή ο κανόνας συμβολίζει την τέλεια ευθεία και ο διαβήτης τον κύκλο, τον τελειότερο σχήμα του σύμπαντος. Οποιαδήποτε λύση χρησιμοποιούσε μετρήσεις με νούμερα ή περίπλοκα μηχανικά όργανα τη θεωρούσαν βάναυση. Ήταν δουλειά για μαλακούς και τεχνίτες, όχι για την καθαρή αφηρημένη σκέψη ενός αληθινού φιλόσοφου. Έτσι το ερώτημα πήρε άλλη μορφή. Είναι δυνατόν με τα πιο απλά, τα πιο αγνά εργαλεία του σύμπαντος να κατασκευάσει ένα μήκος που ο ίδιος ο νους σου δεν μπορεί να εκφράζει με έναν απλό αριθμό? Η απάντηση κάτω από αυτούς τους αυστηρούς κανόνες έμοιαζε αδύνατη, αλλά η αποτυχία της καθαρής μεθόδου δεν οδήγησε σε παραίτηση. Ίσα-ίσα, λειτουργήσε σαν τον απόλυτο καταλυτή. Τα μεγαλύτερα μυαλά της αρχαιότητας είδαν αυτό το αδιέξοδο όχι σαν έναν τοίχο που τους σταματά, αλλά σαν μια πρόκληση να σκεφτούν έξω από τα καθιερωμένα όρια. Και αυτό γέννησε μια πραγματική έκρηξη μαθηματικής δημιουργικότητας. Η λίστα αυτών που αναμετρήθηκαν με τον γρίφο είναι κυριολεκτικά ένα who της ηθικής σκέψης. Ο Ιπποκράτης ο Χίος ήταν ο πρώτος που έκανε τη μεγάλη ανακάλυψη. Απέδειξε ότι το πρόβλημα του κύβου είναι ουσιαστικά το ίδιο με το να βρεις δύο ενδιάμεσους αριθμούς σε μια συνεχή αναλογία. Μετά ήρθε ο Αρχίτας ο Ταραντίνος, ο οποίος συνέλαβε μια απίστευτη εξωπραγματική τρισδιάστατη λύση. Βρήκε την απάντηση υπολογίζοντας το σημείο όπου τέμνονται ταυτόχρονα τρία στερεά, ένας κύλινδρος, ένας κόνος και μια σφαίρα. Ο Μένεχμος, ο μαθητής του Πλάτωνα, για να λύσει το πρόβλημα, ανακάλυψε κάτι εντελώς καινούριο: τις κονικές τομές, τις παραβολές και τις υπερβολές. Έφτιαξε δηλαδή νέα μαθηματικά, απλά για να λύσει αυτό το γρίφο. Ακόμα και μηχανικές εφευρέσεις δημιουργήθηκαν. Ο Πλάτωνας, παρότι αυστηρός με τους κανόνες, λέγεται ότι σχεδίασε τον κυβιστή, μια πανέξυπνη μηχανική συσκευή με σειρώμενους χάρακες που έδινε τη λύση. Και φυσικά ο σπουδαίος Ερατοσθένης, ο άνθρωπος που υπολόγισε την περιφέρεια της γης, κατασκεύασε το Μεσολάβιον, ένα αναλογικό υπολογιστή από μπρούτζο που με την ανάλυση κάποιων τριγώνων μπορούσε να βρει με ακρίβεια τις μαγικές αυτές αναλογίες. Ο Ερατοσθένης μάλιστα αφιέρωσε αυτή τη συσκευή στον βασιλιά Πτολεμάιο, στείλοντάς την σε έναν ναό στην Αλεξάνδρεια. Αυτά τα όργανα είναι η ζωντανή απόδειξη ότι η αδυναμία να λύσει ένα πρόβλημα με τους παλιούς κανόνες δεν είναι αποτυχία. Είναι η σπίθα που ανάβει τη φωτιά για να επινοήσεις νέους τρόπους σκέψης. Και τώρα ήρθε η ώρα να φωτίξουμε κάτω από την επιφάνεια. Ετοιμαστείτε, γιατί αυτό που ακολουθεί αλλάζει εντελώς τον τρόπο που βλέπουμε την αρχαία Ελλάδα. Σύμφωνα με βαθύτερες σύγχρονες αναλύσεις επιστημόνων, όπως του καθηγητή Χαράλαμπο Σπυρίδη, το δίλιουμ πρόβλημα δεν είχε να κάνει ποτέ μόνο με τη γεωμετρία. Ήταν μια πολυεπίπεδη αλληγορία. Ένας μυστικός κώδικας που έκρυβε μέσα του γνώσεις για τη φύση, την κοσμολογία και πάνω απ' όλα για τη μουσική. Για τους αρχαίους Έλληνες, τα μαθηματικά, η αστρονομία και η μουσική δεν ήταν ξεχωριστά πράγματα. Ήταν διαφορετικές όπτες της ίδιας συμπαντικής αλήθειας. Η μουσική των Πυθαγορείων βασιζόταν σε απλές αναλογίες. Για παράδειγμα, η οκτάβα, το μουσικό διάστημα που εμείς λέμε διαπασόν, είναι μαθηματικά ο λόγος 2/1, ακριβώς δηλαδή ο λόγος του διπλάσιου κύβου. Όμως, η μουσική της εποχής είχε ένα τεράστιο πρόβλημα. Πώς μπορείς να χωρίσεις μια οκτάβα σε απολύτως ίσα μουσικά διαστήματα? Αν προσπαθείς να το κάνεις με τους απλούς αριθμούς των Πυθαγορίων, τα όργανα ακούγονται φάλτσα όταν αλλάζεις κλίμακες. Λοιπόν, η κυβική ρίζα του 2, ο αριθμός που έψαχναν οι δίλοι για τον βωμό, είναι ακριβώς ο αριθμός που χρειάζεσαι για να χωρίσεις την οκτάβα σε 3 απολύτως ίσα μέρη. Ο γεωμετρικός γρίφος ήταν στην πραγματικότητα ένας μυστικός οδηγός για να λυθεί ένα κεντρικό πρόβλημα της πρακτικής μουσικής. Είναι το θεμέλιο αυτό που σήμερα ονομάζουμε ίσως συγκερασμός, equal temperament στα αγγλικά. Η μέθοδος δηλαδή που μας επιτρέπει σήμερα να κουρδίζουμε το πιάνο και την κιθάρα μας ώστε να παίζουμε σε οποιοδήποτε τονωτικότητα χωρίς παραφωνίες. Μια ιδέα που στην Ευρώπη τελειοποιήθηκε σε 2.000 χρόνια αργότερα στην εποχή του Μπαχ. Και ο Πλάτωνος το γνώριζε αυτό. Στο περίφημο 10ο βιβλίο της πολιτείας του, μέσα από τον μύθο του Ηρός, περιγράφει το σύμπαν σαν ένα τεράστιο αδράχτη, γύρω από το οποίο περιστρέφονται οι πλανήτες. Στις άκρες του κάθονται οι 3 μοίρες, η Λάχεσης, η Κλωθό και η Άνθρωπος.
οι οποίες τραγουδούν την αρμονία των ουρανίων σφαιρών. Οι τρεις αυτοί θρόνοι περιγράφεται αλληγορικά ότι εισαπέρχουν μεταξύ τους, χωρίζοντας τον μουσικό κύκλο ακριβώς όπως και η κυβική ρίζα του 2 χωρίς την οκτάβα. Το δίλιο πρόβλημα λοιπόν μας πληθυρίζει μέσα από τους αιώνες ότι οι αρχαίοι Έλληνες είχαν συλλάβει την απόλυτη μουσική αρμονία του σύμπαντος και έφτιαξαν μαθηματικά εργαλεία για να την αποδικοποιήσουν. Μιλάμε για μια πραγματική χρονοκάψουλα γνώσης. Η ιστορία όμως δεν τελειώνει στην αρχαιότητα. Για 2 ολόκληρες χιλιετίες οι μηχανικές λύσεις είναι γνωστές, αλλά το αρχικό, το αγνό ερώτημα παρέμενε να πλάνεται σαν φάντασμα. Ήταν τελικά δυνατόν να λυθεί μόνο με έναν κανόνα και έναν διαβήτη? Από την κλασική Αθήνα περάσαμε στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, στον Μεσαίωνα, στην Αναγέννηση και το ερώτημα παρέμενε ανοιχτό. Αυτή η επιμονή δείχνει πόσο βαθιά ριζωμένος ήταν αυτός ο γρίφος στην καρδιά της μαθηματικής σκέψης. Ας κάνουμε λοιπόν ένα γρήγορο άλμα μπροστά στον χρόνο. Στον 19ο αιώνα, εκεί όπου μια νέα πανίσχυρη μαθηματική γλώσσα, η αφηρημένη άλγευρα, θα έδινε την οριστική ετυμηγορία. Το 1837, ένας Γάλλος μαθηματικός, ο Πιέρ Λοράν Βαντσέλ, βασισμένος στην επαναστατική θεωρία του Γκαλουά, απέδειξε μαθηματικά κάτι το εκπληκτικό. Οι κατασκευές που γίνονται αυστηρά με κανόνα και διαβήτη μπορούν να λύσουν μόνο προβλήματα που αντιστοιχούν σε γραμμικές και τετραγωνικές εξώσεις. Τίποτα παραπάνω. Η κυβική ρίζα του 2 όμως, η ακμή του διπλασίου εκεί που έπεσαν οι δίλοι, είναι λύση μιας κυβικής εξίσωσης. Χ στην τρίτη ίσον 2. Επομένως, το μήκος αυτό βρίσκεται κυριολεκτικά έξω από το σύμπαν αυτών των 2 εργαλείων. Δεν ήταν απλώς δύσκολο, ήταν μαθηματικώς αδύνατο. Το πρόβλημα με τους αρχικούς του κανόνες δεν λύθηκε ποτέ, απλώς αποδείχθηκε η αδυναμία του. Και αυτό μας αφήνει με μια τελική σκέψη. Ήταν το δίλιον πρόβλημα μια αποτυχία της αρχαίας ελληνικής σκέψης? Μήπως η πραγματική του αξία δεν ήταν ποτέ η απάντηση? Μήπως η αξία του ήταν το απίστευτο ταξίδι που πυροδότησε? Ένα ταξίδι που στην προσπάθειά του να λύσει το άλυτο γέννησε ολοκαίνουργια μαθηματικά, προώθησε τη μηχανική, εμβάθυνε την κατανόησή μας για τους αριθμούς και αποκάλυψε κρυμμένες μαγικές συνδέσεις ανάμεσα στη γεωμετρία, τη μουσική και τον ίδιο τον κόσμο. Ίσως αυτό ακριβώς να ήθελαν οι θεοί από την αρχή. Όχι μια απλή γρήγορη απάντηση, αλλά μια αιώνια αναζήτηση για την τελειότητα. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο.